Καλησπέρα! Μαζευτήκαμε εδώ σήμερα για να συζητήσουμε το πρόβλημα της μόνης μαμάς Εμιλίας, η οποία μας έγραψε πως είναι 33 ετών, έχει ένα παιδάκι 10 χρονών, είναι χωρισμένη εδώ και 5 χρόνια και το πρόβλημά της είναι ότι δεν μπορεί να κάνει σχέση, διότι οι περισσότεροι άντρες ζητάνε σεξ. Έχω πάρα πολλά πράγματα να πω για το θέμα, παιδιά, δηλαδή το κεφάλι μου μέσα έχει πάθει blackout. Έχω να πω άπειρα πράγματα και χαίρομαι πάρα πολύ που αγαπητή Εμιλία μου δίνεις την ευκαιρία. Να διαβάσουμε λίγο το email της Εμιλίας και να επανέλθουμε λίγο στην απάντηση. Μας γράφει λοιπόν η Εμιλία, σας ευχαριστώ πολύ που μου δίνετε την ευκαιρία να πω την ιστορία μου, γιατί θέλω να μιλήσω πραγματικά με κάποιον. Είμαι 33 ετών, χωρισμένη με ένα παιδάκι 10 ετών. Με τον πατέρα του έχουμε χωρίσει εδώ και 5 χρόνια. Έχουμε καλή σχέση με τον πρώην σύζυγο. Στα 5 χρόνια έχω κάνει 2 σχέσεις, οι πρώτοι 2 χρόνια αλλά δεν κράτησε, διότι ήθελε να προχωρήσουν τα πράγματα και εγώ δεν ήμουν έτοιμη. Και η τελευταία 1,5 χρόνο, γιατί αποδείχτηκε πως δεν ήταν τίποτα σοβαρό παρά μόνο σαρκικό. Τον τελευταίο χρόνο λοιπόν έχω παρατηρήσει και καταλάβει πως οι άντρες με πλησιάζουν μόνο για σεξ. Και όχι μόνο εσένα, κορίτσι μου. Όλες μας πλησιάζουν γι' αυτό. Δηλαδή, μην νιώθεις πραγματικά άσχημα. Κρύβω τις περισσότερες φορές την κατάστασή μου ακριβώς γι' αυτό, αλλά και πάλι είναι πολύ φανερός ο σκοπός τους. Και όχι απαραίτητα κακός, θα σου πω εγώ, γιατί είναι πολύ ωραίο να είναι και ο άλλος ξεκάθαρος, έτσι. Θέλει σεξ, αλλά το λέει από την αρχή. Αυτό καλό είναι, δεν κακό. Μπορεί να είμαι όμορφη και αποθητή, όπως λένε, αλλά δεν προκαλώ, πιστεύω, τέτοιες συμπεριφορές. Μου θυμίζεις λίγο εδώ πέρα, εντάξει. Σαν μια κοπέλα μπορεί να φορέσει ένα μίνι, να την παρενοχλήσει κάποιος και να λένε ότι φταίει το μίνι. Δεν υπάρχει συμπεριφορά η οποία να προκαλεί και να δικαιολογείται να προκαλεί τέτοια στάση ζωής. Δεν έχει καμία σχέση ο τρόπος που ντυνόμαστε ή κινούμαστε από το τι θέλει ο άλλος από εμάς. Δεν έχει πάντα άμεση σχέση, ειδικά σε ό,τι αφορά το σεξ. Αλλά και πάλι νιώθω πως είναι υποκριτές και θέλουν μόνο ερωτικές επαφές. Τι κάνω λάθος λοιπόν, μήπως πρέπει να μιλήσω με ειδικό? Λοιπόν. Καταρχάς, ναι, πρέπει να μιλήσεις με ειδικό, διότι πρέπει να δεις τι είναι αυτό που ζητάς από μια σχέση, με ποιο τρόπο το ζητάς, αν το κάνεις σαφές και αν ψάχνεις σε λάθος μέρη. Γιατί κατά τη γνώμη μου, ένας από τους λόγους που θεωρώ ότι οι άνθρωποι που σχετίζεσαι, που γνωρίζεις, ζητάνε μόνο σεξ, είναι γιατί θεωρώ ότι ψάχνεις σε λάθος μέρη. Βρε κορίτσι μου, σε site γνωριμιών, τι περιμένεις να βρεις? Δηλαδή, η πλειοψηφία των ανθρώπων που μπαίνουν σε αυτά τα site, και δεν το λέω υποτιμητικά, καλά κάνουν και υπάρχουν, κάνουν τη δουλειά τους, εξυπηρετούν ένα σκοπό και μπράβο. Μην περιμένεις όμως μέσα από τα site γνωριμιών να βρεις τον έρωτα της ζωής σου ή τη σχέση της ζωής σου, γιατί το πιο πιθανό είναι να μην τη βρεις. Τα site γνωριμιών συνήθως αποτελούνται από ανθρώπους που ψάχνουν ευκαιριακά πράγματα, είτε αυτό λέγεται σεξ είτε οτιδήποτε. Στην πλειοψηφία τους βέβαια, δεν αναφέρομαι σε όλους. Θα μου πεις τώρα, δηλαδή αν εγώ ψάξω κάποιον σε ένα μπάρ ή σε ένα εστιατόριο, μου εξασφαλίζει κανείς ότι επειδή δεν είναι site γνωριμιών θα θέλει σχέση? Όχι. Αυτό ακριβώς λοιπόν ήθελα να σου πω τώρα, είναι το επόμενο λάθος που θεωρώ ότι κάνεις, είναι το ρήμα ψάχνω. Για μένα και μόνο που μπαίνεις στη διαδικασία να ψάξεις για μια σχέση, μου φωνάζει πρόβλημα. Δεν ψάχνουμε τις σχέσεις. Οι σχέσεις έρχονται, οι γνωριμίες έρχονται και εμείς μετά βλέπουμε τι κάνουμε με αυτές. Είναι πολύ όμορφο που ξέρεις τι θέλεις από τον άλλον. Από την άλλη όμως θεωρώ ότι το γεγονός πως ψάχνεις οπωσδήποτε μία σχέση είναι αυτό που τελικά σε μπλοκάρει. Είναι γεγονός ότι περισσότεροι και οι περισσότερες ψάχνουν ευκαιριακά πράγματα, ψάχνουν σεξ. Από την άλλη όμως, θεωρώ πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ ειλικρινές και έντιμο όταν έρχεται ένας άνθρωπος και σου λέει: κοίτα να δεις, εγώ δεν θέλω σχέση, θέλω σεξ. Τουλάχιστον στο λέει από την αρχή και δεν σε ταλαιπωρεί. Γιατί κάνουμε εμείς οι γυναίκες κυρίως ένα λάθος και θέλω να το πω πολύ καιρό τώρα. Γνωρίζουμε έναν άνθρωπο, πίνουμε μαζί του 2 καφέδες, ας πούμε, και του λέμε: αχ, ξέρεις, εγώ θέλω σχέση. Ναι, αν αυτός λοιπόν όμως είναι λίγο πονηρός, λίγο γυπαετός, θα σου πει: αχ, ναι, και εγώ αυτό θέλω. Θα το κάνετε 4-5 φορές κάτω από την ταμπέλα της σχέσης και μετά αυτός θα σου πει: αχ, δεν μου βγήκε, γεια. Έχει κάνει αυτό που θέλει? Ναι. Έχεις ζητήσει εσύ σχέση και σου έχει πει ναι, αλλά τελικά προέκυψε μόνο σεξ και έφυγε? Ναι. Συνεπώς, ό,τι και να ζητήσεις εσύ, ό,τι και να σου πει ο άλλος, κάποια πράγματα δεν έχουν ταμπέλα. Δεν υπάρχει δηλαδή η λέξη σχέση όταν έχεις βρεθεί με έναν άνθρωπο 2-3 φορές. Δεν μπορείς να λες σε έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζεις ότι θέλεις σχέση, γιατί δεν μπορείς να ξέρεις αν ο άνθρωπος αυτός είναι κατάλληλος για σένα.
Σιγά σιγά βγαίνεις 2-3 φορές μαζί του, προχωράς, γιατί είσαι και μεγάλη κοπέλα, ας πούμε, δεν είσαι στο γυμνάσιο. Δεν φιλιέστε και πηγαίνετε χέρι-χέρι σινεμά και στα παρκάκια. Προχωράς λοιπόν σιγά σιγά, έρχεται και το σεξ φυσικά γιατί είστε μεγάλα παιδιά, και από εκεί και πέρα, αν υπάρχουν και άλλα πράγματα, γίνεται σχέση χωρίς κανένας να το πει στον άλλον. Σίγουρα μια συζήτηση είναι πάρα πολύ ωφέλιμη. Από εκεί και πέρα όμως θεωρώ ότι κάποια πράγματα δεν εκβιάζονται και κάποιες ταμπέλες υπάρχουν απλά για να υπάρχουν. Για μένα, ναι, να πας σε ειδικό, να δεις ίσως από την παιδική σου ηλικία τι είναι αυτό που σε κάνει σήμερα να θέλεις οπωσδήποτε μια σχέση ή να επιλέγεις αυτούς τους συντρόφους ή να ψάχνεις τα λάθος μέρη ή γενικότερα τι σε κάνει να ψάχνεις οπωσδήποτε μια σχέση και να μην είσαι και μόνη σου καλά και ότι έρθει καλοδεχούμενο. Και σταματήστε, επιτέλους σταματήστε να κάνετε αυτό το λάθος που βγαίνετε με έναν άνθρωπο για έναν ρημάδι καφέ ή για ένα ποτό και αρχίζετε την παρόλα του εγώ θέλω σχέση και εγώ θέλω δέσμευση και δεν υπάρχουν έρωτες σήμερα και δεν υπάρχουν άντρες. Παιδιά, και άντρες υπάρχουν και γυναίκες υπάρχουν, απλά για κάποια πράγματα δεν υπάρχουν στερεότυπα, δεν υπάρχουν συμβόλαια. Στη ζωή είναι όλα ρευστά, δεν υπάρχει τίποτα που να είναι δεδομένο. Σιγά σιγά κάνεις κάποια βήματα, κάνεις και σεξ εφόσον θέλεις, και από εκεί και πέρα προχωράς και βλέπεις τον άνθρωπο αυτό σου κάνει και για τα περαιτέρω. Κατά τη γνώμη μου, παίρνα καλά, μην το ψηρίζεις, ναι, να πας σε ειδικό και όλα να δεις που θα έρθουν μόνα τους. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με εμπιστεύτηκες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που με αντέχετε, που βλέπετε αυτά τα πάρα πολύ ωραία βίντεο και για τα προβλήματα που μου στέλνετε και τα ερωτήματά σας. info@singleparent.gr. Προς το τέλος του βίντεο βλέπετε το αμέσως προηγούμενο, οπότε καλά θα ήταν να το παρακολουθήσετε γιατί μπορεί να σας έχει ξεφύγει. Και περιμένω τα subscribe σας στο Single Mom TV. Σας φιλώ και σας ευχαριστώ πολύ. Την επόμενη φορά μαζί. Γεια σας!